την ανύψωση πολλών ρωσικών σημεών και σημεών ρωσικών στρατιωτικών μονάδων που αποκαλύπτουν το μέγεθος της ρωσικής επέλασης στην κατεύθυνση του Ποκρόβσκ, έχουμε τις τελευταίες ώρες σε διάφορους οικισμούς της περιοχής, καθώς η ρωσική αρκούδα φαίνεται ότι σαρώνει τα πάντα στο πέρασμά της και η κατάρρευση της ουκρανικής αμυντικής γραμμής είναι πλέον αναμφισβήτητη. Έτσι, αρχικά επισημαίνοντας ότι οι πληροφορίες αυτές δεν είναι επίσημες, αλλά προέρχονται από Ρώσους στρατιωτικούς ανταποκριτές και ρωσικά μέσα ενημέρωσης, που όμως παραθέτουν πλάνα βίντεο ως επιβεβαίωση για τη ρωσική προέλαση, να ξεκινήσουμε λέγοντας ότι οι Ρώσοι στρατιώτες ανάρτησαν τη ρωσική σημαία στο κτίριο του ορυχείου 1 στην Νοβοχότροφκα, που βρίσκεται στο βόρειο τμήμα του, και έτσι έχουν σχεδόν εξ ολοκλήρου καταλάβει τον οικισμό, ενώ προχωρούν συνεχώς στον παραδίπλα οικισμό Γκρόντοβκα, του οποίου η ολοκληρωτική κατάληψη θα σημάνει και την έναξη των επιχειρήσεων εναντίον της πόλης Μύρνογραντ, που παρότι κάποια ρωσικά μέσα λένε ότι κάποιες ρωσικές μονάδες έχουν προχωρήσει προς τα εκεί, πιστεύουμε ότι δεν ισχύει. Οι Ρώσοι όμως, μέσα σε αυτό το χάος, όπως το αποκάλεσαν και οι ίδιοι Ουκρανοί, που επικρατεί στις τάξεις των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων, εκμεταλλεύτηκαν την ευκαιρία και προωθήθηκαν και προς τα δυτικά, στον οικισμό Καρλόβκα, που οι πληροφορίες λένε ότι κατελήφθη πλήρως, όπως μπορούμε να δούμε και σε screenshot από βίντεο, με τη σημαία της ρωσικής μονάδας να κυματίζει στο κέντρο του, ενώ ταυτόχρονα έχουν ήδη εισέλθει και καταλαμβάνουν κέρυες θέσεις στον οικισμό Σελίντοβο, με τους Ουκρανούς να υποχωρούν κακήν κακώς νοτιότερα στο Ουκρανίσκ. Η δυναμική των ρωσικών δυνάμεων προς τα δυτικά είναι ιδιαίτερα μεγάλη και στρατιωτικοί ανταποκριτές και αναλυτές λένε ότι έπιασαν στον ύπνο τους Ουκρανούς που περίμεναν ότι οι Ρώσοι θα κινηθούν μόνο προς τα βόρεια, δηλαδή προς το Ποκρόβσκ. Αυτά είναι συντομία για τις ρωσικές σημαίες που υψώνονται συνεχώς στην ευρύτερη περιοχή και τη ρωσική αρκούδα που επελάβνει με την ουκρανική πλευρά να δίνει πλέον εντολή εκένωσης του Ποκρόβσκ, ακόμα και με ντουντούκες στο δρόμο, που καλούν τον κόσμο να εγκαταλείψει άμεσα την πόλη, καθώς οι Ρώσοι βρίσκονται πρώτον πυλών της.